Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε σε μια νέα εκπομπή Φίλου Λακόπουλου. Κάμερα σε μένα! Σκοτέτε από τη Βάνια, καρέκλες, τραπέζια, πάρτε τηλέφωνο τώρα. Τώρα εδώ, 90 11 211 211. Όλη η αλήθεια εδώ! Πάνε και τα βιβλία, Λοιπόν, πάει η κυριαρχία του διαβόλου. Πάει, τέλος! Πάει! Ας έδωσαν παράταση. Ναι. Μην γελάτε κυρίες και κύριοι, μην γελάτε. Παράταση. Ευθέρα παρουσία είναι κοντά. Θα είναι προγραμματισμένη να γίνει και θα γίνει ό,τι και αν γίνει. Το τέλος του κόσμου, όχι ολόκληρου, αυτό που γνωρίζουμε μέχρι σήμερα, κάμερα σε μένα! Θα ολοκληρωθεί όταν θα γίνει Δευτέρα παρουσία. Γι' αυτό λοιπόν δεν έγινε το τέλος του κόσμου, όπως όλοι περιμέναμε. Η Μάγιας, αλλά και όλοι εμείς. Μπαρούφες, αυτό έχω να πω μόνο. Παρ' όλα αυτά, γνωρίζουμε ότι τα Χερουβίμ παλέψανε με τα Νεφελίμ. Η μάχη ήταν άνηση. Είχαμε κάποια χαμένα πρόσωπα. Δυστυχώς. Το είδαμε το ένα. Δορυφόρους. Δορυφόρους μας λένε. Κομήτες. Κομήτης που έπεσε λοιπόν. Όλοι σας έχουν παραμυθιάσει και σας λένε ότι ήταν κομήτης. Δεν ήταν κομήτης, φίλες και φίλοι. Ήταν ένας Χερουβίμ που έπεσε στη μάχη. Κρίμα. Δεν πειράζει όμως. Γιατί τους νικήσαμε! Τους κατατροπώσαμε! Έτσι. Και τα γατάκια θα κάναμε. Πάνε τα κλάματα. Δεν τα λέω εγώ, τα βλέπετε και μόνοι σας. Πλημμύρες, καταιγίδες, προχθές πλημμυρίσαμε. Τα γατάκια. Κάμερα σε μένα! 90 11 211 211. Καλέστε τώρα, όλη η αλήθεια εδώ. Ποιος δημιούργησε τον κόσμο? Ποιος κατασκεύασε το σύμπαν? Τώρα όλα εδώ. Όλα εδώ πληρώνονται. Επειδή κάποιος. Μετεωρίτης και μετεωρίσματα. Με πιστεύετε, έτσι? Να ακούσουμε σε λιγάκι ένα βίντεο του Πούτιν. Δείτε τι λέει ο ίδιος. Ο Κοντρόλ μου λέει ότι τώρα... Известный человек, уже ставший известным, господин Магнитский в тюрьме умер. Ну, трагедия, конечно, мы сожалеем об этом. Ну, а что, а у них в тюрьмах никто не умирает, что ли? Δεν με πιστεύατε, έτσι? Θα ακούσατε για τον Πούτιν. Ο κόσμος δεν πρόκειται να καταστραφεί αν δεν κατέβει πρώτα ο Βεζεβούλ να παλέψει με τον Θεό. Δηλαδή, Δευτέρα παρουσία, κυρίες και κύριοι. Εύχομαι μέχρι τότε να μην ζούμε εμείς. Γιατί σαφέστατα θα είναι δύσκολα τα πράγματα. Τώρα για το Μητσοτάκη δεν υπόσχομαι κάτι, αλλά εντάξει. Θα σας ευχαριστώ πάρα πολύ και να έχετε ένα καλό βράδυ. Γεια σας.